Άνθρωποι, ζώα, περιβάλλον. Ενιαία υγεία. Σειρά podcast όπου η επιστήμη συναντά την καθημερινή ζωή. Από τον τομέα υγείας του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Ζωή Δωροθέα Πανά, σε καλωσορίζω στην πρώτη εκπομπή του podcast Ενιαία Υγεία του τομέα υγείας του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καθηγήτρια παιδιατρικής και επιδημιολογίας στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, ως επίσης και αναπληρώτρια κοσμήτωρας έρευνας. Μιας και σήμερα κάνουμε αρχή αυτής της σειράς, να πούμε λίγο για τον τίτλο του podcast που είναι Ενιαία Υγεία. Τι σημαίνει ενιαία υγεία? Πρακτικά είναι μια καινούρια, μια ας το πούμε νεότερη προσέγγιση όσον αφορά την επιστήμη, στην οποία θεωρούμε ότι η υγεία του ανθρώπου είναι πολύ πολύ στενά, θα μπορούσαμε να πούμε άρρηκτα συνδεδεμένη με την υγεία των ζώων και με το περιβάλλον. Ότι πρακτικά εμείς είμαστε ένα κομμάτι ενός ενιαίου οικοσυστήματος. Και πέρα από το κομμάτι το επιστημονικό, νομίζω προσωπικά ότι είναι και μια διαφορετική θεώρηση των πραγμάτων. Δηλαδή, μέχρι πρότινος οι επιστήμες, η κοινωνία είχαν μια πιο ανθρωποκεντρική προσέγγιση των πραγμάτων. Ο άνθρωπος ήταν το κέντρο των πάντων. Και είδαμε πρακτικά ότι πολλές από τις παρεμβάσεις που γίνονταν, προφανώς πολλές ήταν θετικές και επιθυμητές, κάποιες όμως ήταν δυσμενείς πάνω στα υπόλοιπα οικοσυστήματα. Οπότε ήρθε η ώρα να πούμε ότι μπορούμε να έχουμε μια πιο ολιστική προσέγγιση και μια πιο κοσμοκεντρική προσέγγιση των πραγμάτων. Και βέβαια και στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας θεωρούμε ότι είναι προτεραιότητά μας η ενιαία υγεία ως μια νεότερη επιστημονική και πιο ολιστική προσέγγιση, οπότε προσπαθούμε ιδιαίτερα τόσο σε επίπεδο ερευνητικό όσο και εκπαιδευτικό να έχουμε αυτή την διασυνδεσιμότητα μεταξύ των επιστημόνων, είτε αυτό αφορά την ιατρική, είτε αυτό αφορά την κτηνιατρική, είτε αφορά τις βιοιατρικές επιστήμες. Ωραία, και θα το δούμε και στην κουβέντα μας αργότερα, πώς όλα αυτά συνδυάζονται και πώς επηρεάζουν πραγματικά και τον άνθρωπο και τα ζώα και το περιβάλλον. Συζητούμε σήμερα για τα φάρμακα, τα αντιβιωτικά και τον κίνδυνο να τα χάσουμε στο άμεσο μέλλον. Ένας άνθρωπος μπαίνει στο νοσοκομείο για μια χειρουργική επέμβαση ρουτίνας. Η επέμβαση πάει πάρα πολύ καλά, αλλά λίγες μέρες μετά εμφανίζει μια απλή λίμωξη. Οι γιατροί του δίνουν αντιβιωτικά, δεν λειτουργούν, δοκιμάζουν ένα δεύτερο αντιβιωτικό, ούτε και αυτό, και ένα τρίτο, ούτε και αυτό. Το βακτήριο αυτό φαίνεται να είναι αρκετά ανθεκτικό σε όλα τα αντιβιωτικά που έχουν ήδη δοκιμαστεί. Δηλαδή μια λίμωξη που πριν λίγα χρόνια ήταν τόσο εύκολη να αντιμετωπιστεί, αυτή τη στιγμή μπορεί να γίνει απειλητική για τη ζωή. Αναφέρεσαι, Γιώργο, στο πρόβλημα, το υπαρκτό και καθημερινό πρόβλημα της μικροβιακής αντοχής. Πρακτικά τα μικρόβια, ξεχνάμε, οι μικροοργανισμοί είναι ζωντανοί οργανισμοί που προσαρμόζονται στο περιβάλλον, οπότε οποιαδήποτε υπερκατανάλωση ή και λανθασμένη κατανάλωση τα οθεί, τα πιέζει στο να αλλάξουν και να γίνουν, όπως είπες, ανθεκτικά. Δηλαδή τα φάρμακά μας, ένα πολύτιμο όπλο που έχουμε, τα αντιβιωτικά, που πραγματικά έφεραν επανάσταση στην ιατρική, έχουν αρχίσει να μην είναι αποτελεσματικά. Και αυτό πολλοί επιστήμονες το θεωρούν πλέον ως ένα υπαρκτό και μείζον πρόβλημα, χαρακτηρίζεται και ως η σιωπηλή πανδημία, γιατί όπως ανέφερες και το συναντάμε δυστυχώς πλέον στην καθημερινότητά μας, να έχουμε περιπτώσεις ατόμων και νέα άτομα που ταλανίζονται από λοιμώξεις στις οποίες δεν έχουμε όπλα να τις αντιμετωπίσουμε. Αυτό λοιπόν είναι η μικροβιακή αντοχή. Και βέβαια υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα που αν θες μπορούμε να συζητήσουμε για το ποιο είναι το μέγεθος του προβλήματος, είτε αυτό αφορά την Κύπρο, είτε αυτό αφορά το παγκόσμιο επίπεδο. Ας το δούμε λίγο σε παγκόσμιο επίπεδο αρχικά και μετά να το κοιτάξουμε λίγο για Κύπρο και Ελλάδα. Ναι. Παρατηρείται τα τελευταία χρόνια και ιδιαίτερα και μετά την πανδημία μια επιδείνωση, θα μπορούσα να πω, αυτού του φαινομένου. Δηλαδή, των ποσοστών των μικροβίων που πλέον γίνονται ανθεκτικά στα αντιβιωτικά, αλλά και όπως το έθεσες και των λοιμώξεων μέσα στο νοσοκομείο που οφείλονται σε αυτούς τους μικροοργανισμούς, τους ανθεκτικούς, τα παθογόνα αυτά. Οπότε έχουμε ένα διτό πρόβλημα.
Κάποια δεδομένα που αφορούν και την Ευρώπη και παγκόσμιο επίπεδο αναφέρουν ότι μπορεί να σχετίζεται περίπου και με 1,3 εκατομμύρια θανάτους για το 2000, παραδείγματος χάρη 19, αλλά και τα δεδομένα, τα προβλεπτικά, δηλαδή το τι θα γίνει στο μέλλον, δυστυχώς είναι λίγο δυσίωνα, δεν είναι πολύ θετικά, δείχνοντας ότι εάν πάμε με αυτόν τον ρυθμό, μέχρι περίπου το 2050, οι θάνατοι που θα σχετίζονται με τη μικροβιακή αντοχή θα είναι περί τα 10 εκατομμύρια και πιθανότατα να υπερκεράσουν, να ξεπεράσουν και τους θανάτους που σχετίζονται με τον καρκίνο. Άρα δεν είναι ένα μελλοντικό πρόβλημα, είναι ένα υπαρκτό πρόβλημα που αν δεν αντιμετωπιστεί σωστά θα επεκταθεί σημαντικά τα επόμενα χρόνια. Ναι. Ο λόγος ο οποίος οθεί τον ασθενή να πάει να πάρει ένα αντιβιωτικό, βέβαια τώρα πλέον λόγω και των διάφορων εκστρατιών, επίσης και οι φαρμακοποιοί δεν μπορούν να δίνουν πλέον αντιβιωτικά over the counter, όπως λέμε και στην αγγλική. Υπάρχει έτσι ένας περιορισμός, όμως πιθανότατα να ήταν λίγο αργά που έχει γίνει αυτό. Όμως τι είναι εκείνο, τι είναι μέσα στην κουλτούρα, ιδίως του Κύπριου και του Έλληνα, που τους οθεί και νομίζουν ότι το αντιβιωτικό είναι η πανάκια για όλα? Είναι πολλοί λόγοι, θα έλεγα. Πρώτα απ' όλα είναι πάλι το mentality, η φιλοσοφία μας. Οπότε διαπιστώσαμε και υπάρχουν μελέτες ότι χρειαζόμαστε και πολλούς επιστήμονες όσον αφορά την επικοινωνία και την ευαισθητοποίηση του κοινού για να καταλάβει ο καθένας από εμάς, το ευρύ κοινό, τι είναι τα αντιβιωτικά και πότε πρέπει πραγματικά να τα χρησιμοποιούμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε, γιατί όπως πολύ σωστά είπες, επίσης υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα, ιδιαίτερα για την Νοτιοανατολική Μεσόγειο, και για την Ελλάδα και για την Κύπρο, ότι προφανώς υπερκαταναλώνουμε τα αντιβιωτικά, πολλές φορές όχι σωστά, είτε αυτό αφορά τη διάρκεια τους, είτε αυτό αφορά τη χρήση τους. Για παράδειγμα, αν έχεις μια ιογενή λίμωξη, δεν υπάρχει λόγος να πάρεις αντιβιωτικό, ίσα ίσα κακό θα κάνεις, δεν είναι πανάκια τα αντιβιωτικά. Οπότε έχουμε δεδομένα και νομίζω ότι το βασικό και το πρώτο που θα πρέπει να τονίσουμε είναι η σωστή ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του κοινού. Το δεύτερο έχει να κάνει με εμάς, με τους γιατρούς, με τους επιστήμονες, ότι και εμείς ουσιαστικά θα πρέπει να έχουμε στο νου μας και να εφαρμόζουμε καθημερινά και στην πράξη τις κατευθυντήριες οδηγίες. Πότε και γιατί πρέπει να δίνουμε ένα αντιβιωτικό. Και υπάρχουν οδηγίες, υπάρχει μια ολόκληρη επιστήμη από πίσω όσον αφορά την πρόληψη και τον έλεγχο λιμωδών νοσημάτων, αλλά και τον έλεγχο χορήγησης αντιβιωτικών που ονομάζεται και επιστασία. Άρα έχουμε κατευθύνσεις στο να μας βοηθήσουν να είμαστε κατά το δυνατό σωστοί. Τώρα, αν με ρωτάς, επειδή αναφέρθηκε στην Κύπρο και στην Ελλάδα, υπάρχουν δεδομένα που δείχνουν ότι δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχουμε αυξητικές τάσεις όσον αφορά τη χορήγηση αυτών των φαρμάκων και στο νοσοκομείο, όπου έχουμε ασθενείς και ευπαθείς ομάδες, αλλά και στην κοινότητα. Υπάρχουν χαρακτηριστικά δεδομένα που συλλέγονται από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων και εξέδωσε και πολύ πρόσφατα μία αναφορά, στο οποίο έχει βάλει κάποιους στόχους. Και ένας από τους στόχους είναι να μειωθεί κατά 20% η χορήγηση αυτών των φαρμάκων των αντιβιωτικών στην κοινότητα και χρησιμοποιεί έναν δείκτη που είναι οι δόσεις ανά 1.000 κατοίκους. Από το 19 λοιπόν μέχρι το 24 στην Κύπρο είδαμε μια σημαντική αύξηση. Από εκεί που ήμασταν περίπου στο 19% έχουμε φύγει πάνω από 21-22%. Άρα έχουμε μια αυξητική τάση. Υπάρχει ένας άλλος στόχος να μειώσουμε κάποια συγκεκριμένα αντιβιωτικά για να μειωθεί πολύ λίγο, σιγά σιγά 5% ένα πολυανθεκτικό μικρόβιο το οποίο πραγματικά δημιουργεί πολύ σοβαρά προβλήματα και στην Κύπρο. Ονομάζεται κλεψιέλα, η οποία είναι ανθεκτική σε ένα αντιβιωτικό που λέγεται καρβαπενέμι. Εμείς είχαμε από το 19 έως το 2024 60% αύξηση αυτού του μικροβίου στα νοσοκομεία μας. Άρα αυτό που θέλω να πω είναι ένα πρόβλημα που είναι διασυνδεδεμένο. Όσο πιο πολλά αντιβιωτικά καταναλώνουμε και μάλιστα λανθασμένα, τόσο πιο πολύ οθούμε στο να έχουμε λοιμώξεις στο νοσοκομείο και λοιμώξεις οι οποίες είναι ανθεκτικές σε αυτά τα φάρμακα. Η χρήση του αντιβιωτικού, δηλαδή όταν χορηγηθεί η αντιβίωση σε κάποιον ασθενή, πρέπει να ολοκληρωθεί η θεραπεία ή όταν ο άλλος αρχίσει να νιώθει κάπως καλύτερα να το διακόψει? Διότι έχουμε και αυτές τις τάσεις και δεν ξέρω κατά πόσον αυτό επηρεάζει πάλι την αντοχή
των Γιώργο, αντιβιωτικών. εξαιρετική ερώτηση και εννοείται ότι επηρεάζει την αντοχή εάν δεν πάρει σωστά το φάρμακο, που σημαίνει και η διάρκεια της θεραπείας. Δηλαδή, αν κάποιος από μόνος του, χωρίς τις οδηγίες του θεράποντος ιατρού, διακόψει την αγωγή πριν από αυτό που θα του δοθεί η οδηγία, υπάρχει η πιθανότητα να επάγει, να σμπρώξει, να οθήσει, να γίνει το μικρόβιο ανθεκτικό ή να μην αντιμετωπιστεί η λίμωξη σωστά. Πάντως δεν είναι το σωστό. Ξέρεις, βέβαια, γιατί το ρωτώ αυτό, διότι αρκετός κόσμος λέει, ωραία, δεν χρειάζεται να παίρνω αντιβίωση για αρκετόν καιρό, ώστε να μειώσω το πρόβλημα το οποίο υποτίθεται υπάρχει, αλλά αντί να το μειώσει, να το κόψουμε. Υπάρχει και το αντίθετο. Μπορεί να σου δώσει ο γιατρός μια αγωγή για μια εβδομάδα, αλλά να πεις δεν πειράζει, εγώ ας πάρω και λίγες μέρες παραπάνω, ώστε να είμαι σίγουρη ή σίγουρος ότι το έχουμε αντιμετωπίσει. Άρα, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι υπάρχουν οδηγίες, υπάρχουν δεδομένα για το πώς πρέπει να λειτουργήσουμε. Και τα αντιβιωτικά δεν είναι ούτε καραμέλες, δεν είναι ούτε πανάκια. Υπάρχει ουσιαστικά η οδηγία για το πότε και πώς πρέπει να χορηγούμε αυτά τα φάρμακα. Ούτε δανειζόμαστε από τον συγγενή μας φάρμακα, συνεπώς και αντιβιωτικά, ούτε παίρνουμε εμείς την απόφαση για το αν θα δώσουμε, ενώ ο καθένας μας, αν θα δώσουμε αντιβιωτικά και πόσο θα είναι η διάρκεια της αγωγής. Ούτε παίρνουμε από το συρτάρι μας εκείνα που έχουμε αφήσει από την προηγούμενη θεραπεία. Σωστό. Για αυτόν ακριβώς τον λόγο. Ωραία. Έχεις πει ότι επηρεάζονται χειρουργικές επεμβάσεις στα νοσοκομεία. Κάποιες άλλες πράξεις που θα επηρεαστούν έτσι άμεσα. Γιώργο, αν σκεφτούμε έτσι πραγματικά λίγο όλοι μας, 5 δευτερόλεπτα να μην είχαμε διαθέσιμα κανένα αντιβιωτικό στη ζωή μας. Πώς θα εξελίσσονταν όχι μόνο η ιατρική, η ίδια η κοινωνία, και αξίζει ο καθένας μας να μπούμε στη διαδικασία να το σκεφτούμε, γιατί πρακτικά θα αλλάξει όλη η πορεία της κοινωνίας. Δεν είναι μόνο οι χειρουργικές παρεμβάσεις, δεν είναι μόνο ασθενείς που, για παράδειγμα, παίρνουν κάποιες νεότερες θεραπείες, ασθενείς που παίρνουν χημειοθεραπείες, που επηρεάζεται η άμυνά τους, οπότε προσβάλλονται συχνά από πολύ σημαντικά έτσι, και σοβαρά παθογόνα. Δεν είναι τα παιδιά, τα νεογνά, τα μωράκια, οι υπερήλικες, γενικότερα ευπαθείς ομάδες. Έχει τόσες πολλές κατηγορίες ομάδων που θα επηρεαστούν δυσμενώς και πάρα πολλές παρεμβάσεις που θα γίνουν απειλητικές για τη ζωή. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι οριζόντια θα ήταν καταστρεπτικό, δηλαδή θα γυρίσουμε πάρα πολύ πίσω, και αν το δούμε και ιστορικά πώς ήταν. Πραγματικά τα αντιβιωτικά όταν ήρθαν στη ζωή μας ήταν μια επανάσταση. Οπότε θα πρέπει και να τα διαφυλάξουμε. Αναφέρθηκε σε ένα όρο επιστασία πριν λίγο. Αντιλαμβάνομαι ότι αναφέρεστε στον όρο, στα αγγλικά είναι το Antimicrobial Stewardship Programs, τα οποία είναι προγράμματα ορθολογικής χρήσης των αντιβιωτικών. Εξαιρετικά, Γιώργο, ναι. Πρακτικά τι γίνεται, έχουμε διαπιστώσει και υπάρχουν δεδομένα ότι πολλές φορές και στο νοσοκομείο αλλά και στην κοινότητα και εμείς οι ίδιοι οι γιατροί αποκλίνουμε από αυτό που θα έπρεπε μέσα σε εισαγωγικά, οπότε γίνονται προσπάθειες και στην Κύπρο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και να εκπαιδεύσουμε αφενός το ιατρικό προσωπικό, αλλά και να δούμε τι μπορούμε να εφαρμόσουμε στην καθημερινότητά μας, ώστε να επιτηρούμε, να ελέγχουμε το τι κάνουμε και να υπάρχει και μια ανατροφοδότηση. Τα πήγα εγώ καλά, σε σχέση με τον Γιώργο, ποιες είναι οι διαφορές μας, σε τι μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Οπότε είναι μια επιστήμη η οποία ασχολείται με αυτό και είμαστε και περήφανοι, για να είμαι ειλικρινής, που το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και η Ιατρική Σχολή και συμμετέχει σε τέτοια ευρωπαϊκά εκπαιδευτικά προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Επιστημονική Εταιρεία Λοιμόξεων και Μικροβιολογίας, το ESCMID, και συνσυντονίζουμε τέτοια προγράμματα, όπως επίσης έχουμε και κάποιες στρατηγικές συνεργασίες με διάφορα πανεπιστήμια και από τη Γαλλία και από το Βέλγιο και προσπαθούμε να εκπαιδεύσουμε και με simulation, δηλαδή με διάφορες νέες τεχνολογίες, με διαδραστική εκπαίδευση, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι πραγματικά οι γιατροί και όλο το προσωπικό αποκτούν τη γνώση και τις δεξιότητες για να μπορούν να το εφαρμόσουν αυτό στην καθημερινή τους πρακτική. Να κάνουμε μια μετάβαση από τον άνθρωπο στα ζώα και το περιβάλλον. Αναφερθήκαμε στον όρο ενιαία υγεία και ότι ειδικά αυτό το θέμα των αντιβιωτικών αφορά επίσης και τα ζώα και το περιβάλλον. Χρησιμοποιούνται στη κτηνοτροφία, στη γεωργία, στους ψεκασμούς. Λοιπόν, να το αναπτύξουμε λίγο αυτό και να δούμε
εάν υπάρχει υπερχορήγηση αντιβιωτικών επίσης και στη κτηνοτροφία. Προφανώς και υπάρχει και είναι πρακτικά, είπαμε και πρωτήτερα, μια πιο ολιστική και ίσως μια ορθότερη προσέγγιση ενιαία υγεία, γιατί ακριβώς όλα τα συστήματα, το οικοσύστημά μας είναι, είπαμε, διασυνδεδεμένο. Και μάλιστα σε σχέση με τα λοιμώδη νοσήματα, με τις λοιμώξεις, υπάρχουν πολλά δεδομένα που δείχνουν, Γιώργο, ότι ένα σημαντικό ποσοστό των λοιμώξεων που προσβάλλουν τον άνθρωπο προέρχονται από τα ζώα. Εξού και ο όρος, όπως λέμε εμείς, ζωονόση. Και μάλιστα μπορεί και ως ένα 70% αυτών των λοιμωδών νοσημάτων να προέρχονται από τα ζώα. Ένα παράδειγμα στο οποίο δείχνει ακριβώς την σημασία και την ουσία της ενιαίας υγείας. Άρα πρέπει πρώτα απ' όλα να κατανοήσουμε καλύτερα ποιο είναι το πρόβλημα. Όχι μόνο από την πλευρά των ανθρώπων, αλλά και από την πλευρά του ζωικού βασιλείου. Στο κομμάτι τώρα της μικροβιακής αντοχής που είπες, πάρα πολύ ορθά, είδαμε ότι, αν πούμε σε παγκόσμιο επίπεδο, ότι έχουμε μια αλφα κατανάλωση αντιβιωτικών, αντιμικροβιακών παραγόντων, ένα 25% αυτών χρησιμοποιείται στον χώρο που αφορά τον άνθρωπο και ένα 75% χρησιμοποιείται, όπως πολύ σωστά είπες, στην κτηνοτροφία. Τόσο πολύ. Ναι, είναι ένα τεράστιο ποσοστό και τώρα μάλιστα υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που προσπαθούν και να αναδείξουν το μέγεθος του προβλήματος, δηλαδή πάλι την υπερκατανάλωση και χρήση των αντιβιωτικών στην κτηνοτροφία, να υπάρξει ένα νομικό πλαίσιο. Ήδη στην Ευρώπη υπάρχει ένα πλαίσιο στο οποίο καθορίζει ποια είναι τα αντιβιωτικά που μπορούν να χορηγηθούν, όπως ακριβώς είπαμε και πρωτήτερα, για τον άνθρωπο, και βέβαια να γίνουν και παρεμβάσεις. Παρεμβάσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές, γιατί έχει φανεί ότι και οι λοιμώξεις αλλά και τα ανθεκτικά στελέχη που προκαλούν ανθεκτικές λοιμώξεις μπορεί να μεταφέρονται είτε από τα ζώα στον άνθρωπο είτε από τον άνθρωπο στα ζώα. Άρα λοιπόν είναι ένα διασυνδεδεμένο πάλι πρόβλημα. Η ενιαία υγεία προσπαθεί ακριβώς να αποτυπώσει αυτή την διασυνδεσιμότητα και μάλιστα και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αλλά και άλλοι ευρωπαϊκοί οργανισμοί προσπαθούν να το προωθήσουν ιδιαίτερα, έχουν βάλει ως προτεραιότητα την ενιαία υγεία και έχουν ως πυλώνα τη μικροβιακή αντοχή και την αντιμετώπιση αυτής υπό το πρίσμα της ενιαίας υγείας. Άρα λοιπόν όλες οι παρεμβάσεις και όλες οι επιτηρήσεις, γιατί την έννοια την θυμάστε με την επιτήρηση, την επιδημιολογία, θα πρέπει να γίνονται ταυτόχρονα όσον αφορά τις λοιμώξεις και όσον αφορά τη μικροβιακή αντοχή και στο ζωικό βασίλειο και στον χώρο των ανθρώπων, κοινότητα και νοσοκομείο. Να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Η κατανάλωση χοιρινού κρέατος, παραδείγματος χάρη, ιδίως στην Κύπρο, το χοιρινό, το σουβλάκι και στην Ελλάδα. Ας πούμε ότι το ζώο έχει ήδη αναπτύξει μια ανθεκτικότητα. Αυτό με την κατανάλωση του κρέατος μπορεί να μεταφερθεί αυτή η ανθεκτικότητα από το ζώο στον άνθρωπο? Δυνητικά, ναι. Και υπάρχουν πάλι, θα πω, μελέτες και μάλιστα και στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας προσπαθούμε να δούμε αυτήν την, ας το πούμε, δυναμική μετάδοσης και των παθογόνων αλλά και των ανθεκτικών παθογόνων από τη μία πλευρά στην άλλη και από τον ζώο στον άνθρωπο. Για παράδειγμα, ακόμα και επαγγέλματα τα οποία είναι σε πολύ κοντινή επαφή με τα ζώα, όπως για παράδειγμα τα σφαγεία. Θα μπορούσε ένα άτομο το οποίο εργάζεται εκεί να έρθει σε επαφή και να απικιστεί, όπως επίσης λέμε, από ανθεκτικούς μικροοργανισμούς. Όσον αφορά τώρα τη βρώση των τροφίμων, δηλαδή στην καθημερινότητά μας, πάλι εξαρτάται από πολλούς παράγοντες και είναι ένα πεδίο που τώρα προσπαθούμε να το κατανοήσουμε ακόμα καλύτερα, αλλά ναι, δυνητικά υπάρχει η πιθανότητα να έχουμε μεταφορά και παθογόνων και γονιδίων μικροβιακής αντοχής και προς τις δύο κατευθύνσεις. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε, να προσέχουμε, να ενημερωνόμαστε και βέβαια να υπάρχουν και έλεγχοι σχετικά με αυτό. Και βέβαια η πρόληψη, δηλαδή
λίγο μερικές φορές ζηλεύω, γιατί βλέπω κάποιες παρεμβάσεις και κάποια προγράμματα που κάνουν στην Βόρεια Ευρώπη, όπου πρακτικά είναι πάρα πολύ αυστηροί στο κομμάτι της υιοθέτησης όλων των πρακτικών που αφορούν την κτηνοτροφία, ο εμβολιασμός των ζώων, όπως ισχύει και για τον εμβολιασμό των ανθρώπων, και έχουν καταφέρει να μειώσουν σημαντικότατα την κατανάλωση αυτών των φαρμάκων χωρίς να επηρεαστεί η παραγωγή τους. Γιατί πολλά από τα προβλήματα που προέκυψαν ήταν γιατί χορηγούνταν για πάρα πολλά χρόνια τα αντιβιωτικά ως ένα μέσο στα ζώα για να αυξητικού παράγοντα, θα μπορούσαμε να πούμε, για να αυξηθεί η παραγωγή τους. Δεν ισχύει. Τι είναι εκείνο που μας εμποδίζει στην Κύπρο να το εφαρμόσουμε και στην Ελλάδα? Ναι. Εντάξει, μια ερώτηση η οποία μπορεί να πάρει αρκετή ώρα, αλλά έτσι λίγο νομίζω θα μπορούσαμε περιεκτικά, να μιλήσουμε μία μέρα γι' αυτό, και εντάξει, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει θέληση, υπάρχουν ομάδες, υπάρχει η επιστημονικότητα, υπάρχουν πάρα πολλοί επιστήμονες στην Κύπρο και στην Ελλάδα που έχουν τις γνώσεις και τη θέληση να βοηθήσουν. Θεωρώ ότι πάλι θα πω ότι σου είπα και πριν, ότι πρέπει να γίνουν παράλληλες παρεμβάσεις και εθνικές και τοπικές, ξεκινώντας από το κομμάτι της ευαισθητοποίησης και της εκπαίδευσης και του ελέγχου. Στο κομμάτι του ελέγχου θεωρώ ότι παραδοσιακά δεν είμαστε εξοικειωμένοι με την έννοια του να έρθει κάποιος και να μας ελέγξει. Πρέπει όμως να κατανοήσουμε όλοι μας ότι ο έλεγχος είναι προς βελτίωση όλων και προς αντιμετώπιση ενός κοινού προβλήματος που εν τέλει είναι και αυτό ένα πρόβλημα δημόσιας υγείας, αν το δούμε στην σωστή του διάσταση. Οπότε νομίζω ότι χρειάζεται πάρα πολλές παρεμβάσεις και βέβαια και η ανατροφοδότηση. Δηλαδή αν δούμε μετά από κάποιο διάστημα ότι έχουμε μια σημαντική βελτίωση είτε στον τομέα της υγείας των ανθρώπων, στα νοσοκομεία μας, στην κοινότητα, είτε στην κτηνοτροφία, αυτό να γυρίσει πίσω ώστε να πάρουμε δύναμη ότι ναι, προχωράμε προς μια κατεύθυνση και μια στρατηγική που μας ωφελεί. Όπως γνωρίζεις, στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας αναπτύσσεται η πρωτοβουλία Unique Evolve, η οποία εξετάζει πώς οι νέες τεχνολογίες, η τεχνητή νοημοσύνη και η ανάλυση δεδομένων μπορούν να συμβάλλουν στη βελτίωση της υγείας σε επίπεδο πληθυσμού. Όλα αυτά που έχουμε πει μπορούν να έρθουν να υποστηρίξουν αυτό το... Εννοείται, και είμαστε πολύ περήφανοι για το Unique Evolve, γιατί είναι πρακτικά ένα καινοτόμο παιδί του Πανεπιστημίου που στηρίζεται στην έρευνα και την τεχνολογία, γιατί προσπαθεί να αξιοποιήσει νεότερες τεχνολογίες, με έμφαση κυρίως στην τεχνητή νοημοσύνη και τη ρομποτική, ώστε να βοηθήσει πρώτα απ' όλα οριζόντια για την βελτίωση της ποιότητας της ζωής των ανθρώπων, για την μακροζωία όπως λέμε, αλλά και για άλλους τομείς πέραν της ιατρικής. Άρα πηγαίνοντας πίσω στο κομμάτι της μικροβιακής αντοχής των λοιμόξεων και των επιδημιών, θα έχει πρωτεύοντα ρόλο. Γιατί φαίνεται ότι πέρα από το οριζόντιο, ότι πράγματι η τεχνητή νοημοσύνη θα είναι μια άλλη επανάσταση για την ιατρική. Στον δικό μου τον τομέα, στο τομέα της λοιμοξιολογίας και της επιδημιολογίας, μπορεί να βοηθήσει τα μάλα. Πρώτα απ' όλα να σου πει ποιο είναι το καταλληλότερο αντιβιωτικό ή φάρμακο για σένα βάσει των βιολογικών σου χαρακτηριστικών. Κάτι που ονομάζουμε και ως εξειδικευμένη, εξατομικευμένη ιατρική, precision medicine. Θα μπορούσε να συνδυάσει έναν τεράστιο όγκο πληροφορίας και δεδομένων που έχουμε τώρα από τα νοσοκομεία, από τα εργαστήρια, από τα συστήματα υγείας και να τα αναλύσει πρακτικά με πολύ επιταχυνόμενο τρόπο, αλλά και με μεθοδολογίες διαφορετικές από τις συμβατικές, οπότε να σου δώσει μια άλλη οπτική. Για παράδειγμα, νέο σχεδιασμό αντιβιωτικών. Θα μπορούσε να βοηθήσει στην ερμηνεία, στην καλύτερη ερμηνεία των απεικονίσεων. Πάρα πολλούς λόγους γίνεται όταν έχεις μια πνευμονία. Τι πνευμονία είναι αυτή, πώς μπορεί να μας βοηθήσει στην αντιμετώπιση. Άρα εκεί μπορεί να έρθει η τεχνητή νοημοσύνη και μάλιστα πάλι είμαστε περήφανοι γιατί θα ξεκινήσουμε ένα τέτοιο έργο στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, τεχνητή νοημοσύνη και ερμηνεία των απεικονίσεων, και βέβαια στο τομέα γενικότερα των λοιμόξεων και της επιδημιολογίας, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να σε βοηθήσει στο να προβλέψεις πιο έγκαιρα και πιο έγκυρα το τι μπορεί να γίνει, έτσι ώστε να παρέμβεις, να έχεις και παρεμβάσεις δημόσιας υγείας πολύ πιο αποτελεσματικές και νωρίτερα. Άρα τεράστιο φάσμα. Ωραία, κάτι ελπιδοφόρο τουλάχιστον και στην κουβέντα μας τη σημερινή. Λοιπόν, κλείνοντας, τι μπορεί να κάνει ο κάθε ένας από εμάς ώστε
να καταφέρουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το τεράστιο πρόβλημα των αντιβιωτικών που κοντεύουμε να τα χάσουμε. Πρώτα απ' όλα, ξεκινώντας από την ενιαία υγεία, να έχουμε στην άκρη του μυαλού μας ότι δεν είναι ο άνθρωπος στο κέντρο των πάντων, ότι πρέπει να σεβόμαστε τη φύση και τα ζώα και ότι πρέπει να έχουμε μια διαφορετική φιλοσοφία πολύ πιο κοσμοκεντρική. Νούμερο 2, το είπαμε και πρωτήτερα, ότι πάντοτε όταν αφορά κάποια λίμωξη, για παράδειγμα ένα κρυολόγημα ή μια γρίπη, τα αντιβιωτικά δεν προσφέρουν τίποτα, των αντίον μπορούν να σου δημιουργήσουν και πρόβλημα. Το τρίτο είναι, όπως είπες, δεν δανειζόμαστε και δεν παίρνουμε αντιβιωτικά από τους γείτονες ή από το σπίτι μας. Δεν παρεκκλίνουμε όσον αφορά την διάρκεια της θεραπείας που μας δίνει ο γιατρός μας και βέβαια όσον αφορά το προσωπικό υγείας, πολύ αυστηρότητα και σεβασμός απέναντι στους ασθενείς, πολύ προσοχή και υιοθέτηση των κατευθυντήριων οδηγιών και όλοι μαζί σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να υιοθετούμε, όπως είπαμε, στρατηγικές στις οποίες θα δείξουμε μία συνέπεια, αλλά και μία υιοθέτηση της γνώσης και των οδηγιών που υπάρχουν για να μας βοηθήσουν στο να απατάξουμε ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Ζωή, σε ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ.